Καλησπέρα σας. Ακούγεται. Ναι. Τις τελευταίες δεκαετίες η περιοχή της Μεσαράς γνώρισε πρωτοφανείς ρυθμούς οικονομικής ανάπτυξης που οφειλόταν στις εξαγωγές οπωροκυπευτικών. Βέβαια, η ανάπτυξη αυτή στάθηκε δύσμορφη και οι αρνητικές συνέπειες στο κοινωνικό σύνολο είναι πια φανερές. Ο πλούτος είναι, όπως είχε επισημάνει ήδη η Σαπφό, συγκάτοικος επικίνδυνος και έτσι τώρα μπορούμε να αντιληφθούμε τη σοφία της παροιμίας που λέει πως «Θεέ μου, κάνε τον πλούσιο φτωχό, τον φτωχό μην κάνεις πλούσιο». Εν τούτης υπάρχει μια τουλάχιστον θετική συνέπεια. Η οικονομική άνθηση έδωσε την ευκαιρία σε πολλούς νέους να σπουδάσουν και να εκτιμήσουν την αξία της λαϊκής μας παράδοσης. Έτσι συγκροτήθηκε μία ομάδα λογίων και διανοουμένων που επεσχάτως δραστηριοποιείται με μεγάλη επιτυχία σε δύο επίπεδα. Το πρώτο είναι η χρήση της κριτικής διαλέκτου σε λογοτεχνικά κείμενα και σε μεταφράσεις έργων, κυρίως δραματικών, της αρχαίας ελληνικής λογοτεχνίας. Το δεύτερο είναι η συστηματική λαογραφική έρευνα και ιδιαίτερα η συναγωγή μνημείων του λαϊκού λόγου και η διάσωσή τους σε επιστημονικές και σε χρηστικές εκδόσεις, λέει, για το ευρύ κοινό. Σε αυτό το τομέα θα λέγαμε ότι πρωταγωνιστεί ο φιλόλογος Ανδρέας Λενακάκης, που από το 2007 έως σήμερα έχει εκδώσει 4 πολύ σημαντικά βιβλία και όπως φαίνεται έπεται συνέχεια. Ο προκείμενος υπέρλαμπρος και από τυπογραφική εμφάνιση πολυσέλιδος τόμος έχει τον τίτλο «Κριτικά ξεμούριστα» και τον υπότιτλο «Ο ελευθερόστομος λόγος στην κριτική παράδοση». Πριν απ' όλα, ο αναγνώστης που θα διεξέλθει το βιβλίο, διαβάζοντας και τις υποσημειώσεις, θα πρέπει να παραδεχθεί ότι ο επιμελητής διέθεσε πάρα πολύ χρόνο στην έρευνα πεδίου, όπως λέγεται. Ρώτησε, έμαθε, επικοινώνησε, έπεισε, ταξίδεψε, επιχειρηματολόγησε, κατέγραψε και μνημόνευσε το φορέα της παράδοσης, όπως απαιτεί η επιστημονική δεοντολογία. Όλα αυτά απαιτούν ανάλωση χρόνου, επιμονή, πειθό, διπλωματικότητα. Δεν είναι διόλου εύκολη η προσπάθεια να υπερνικήσεις τη δυσπιστία και την επιφυλακτικότητα του χωρικού, του ηλικιωμένου, της γυναίκας, του συνταξιούχου δημοδιδασκάλου, ούτως ώστε να εξτομίσουν τον αρήτον τα άρρητα. Κάνε ό,τι μπορείς να κάνεις επί της κλίνης, συμβούλευε ένας Αλεξανδρινός επιγραμματοποιός, αλλά πρόσεξε, μην ανοίξεις το στόμα σου και ονοματίσεις τα διαδραματιζόμενα. Πολύ ορθά, διότι το μάτι ελέγχεται πιο ανεκτικό από το αυτί. Οι θεωρητικοί της λογοτεχνίας διατείνονται ότι η σχέση του επώνυμου συγγραφέα με τον αναγνώστη του αποδεικνύεται εξαιρετικά περίπλοκη. Περιπλοκότερη ωστόσο είναι η σχέση που δημιουργείται σε περιπτώσεις όπως η προκείμενη, όπου ανάμεσα στο δημιουργό ή μάλλον τους δημιουργούς και τον αναγνώστη παρεμβάλλεται ο συλλογέας και διαμεσολαβητής. Ένα σύντομο σχόλιο για τον καθένα επιβάλλεται να διατυπωθεί. Ο λαϊκός δημιουργός υποτίθεται ότι εκφράζει τη συλλογική ψυχή, τα βιώματα της κοινότητος και τη βιοθεωρία της.
το τολμηρό δύστιχο ή ανέκδοτο συντίθεται ή μνημονεύεται όταν το καλούν η μέρα και η περίσταση. Ο σκοπός του, η λειτουργία του γενικότερα, είναι πρωτίστως ψυχαγωγικός. Σε ελάχιστες περιπτώσεις υπηρετεί την επιθετικότητα ad personam, την κοινωνική κριτική και την αμφισβήτηση. Σε παλαιότερες βέβαια εποχές είχε και μυητικό χαρακτήρα. Δηλαδή συνόδευε τις τελετές περάσματος από μία ηλικία σε μία άλλη. Οι μοριολόγοι και οι συλλογείς καμπρόζικου λαογραφικού υλικού έχουν και στην Ελλάδα επιφανείς προγόνους. Ο Πατριάρχης Φώτιος, ο της Ορθοδοξίας Υπέρμαχος, ο Θεσσαλονίκης Ευστάθιος, ο Φέδων Κουκουλές και ο Χαρίτων Χαριτονίδης, καθηγητής παλιά στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και ύστερα των Αθηνών, μαθητής του Κόντου, περίφημος γραμματικός, συγκαταλέγονται ανάμεσα σε αυτούς. Όμως οι σύγχρονοι συλλογείς διατρέχουν ένα κίνδυνο που οι παλαιότεροι δεν μπορούσαν ούτε καν να φανταστούν. Την αγωγή για προσβολή της δημοσίας εδούς. Δεν είναι μόνο οι ταφεά φορούντες περί ηθικής λαλούντες, αλλά και άνθρωποι καλόπιστοι που συγχέουν τον ελευθερόστομο λαϊκό λόγο με τη σημερινή πορνογραφία, όπου πράγματι κυριαρχεί το λεγόμενο αρσενικό βλέμμα, το οποίο υποβιβάζει τη γυναίκα σε όν παθητικό, υποτεταγμένο και αναλώσιμο. Ο ελευθερόστομος αντιθέτως λαϊκός λόγος, ακόμη και στις πιο ακραίες εκδοχές του, είναι αυθόρμητο καλλιτέχνημα και συνάμα όργανο ανάλυσης και κατανόησης της λαϊκής ψυχής και κατ' επέκταση των κοινωνικών αξιών και των συλλογικών νοοτροπιών. Ένα παράδειγμα. Το περίπιστο διάγγελμα του Ζορζ Πομπιντού για την αποδημία του στρατηγού Ντε Γκόλ, που θεωρείται από τους υφολόγους ως αριστούργημα ρητορικής δήλωσης, αρχίζει ως εξής. Ο στρατηγός Ντε Γκόλ είναι νεκρός. Η Γαλλία είναι χήρα. Έτσι άρχισε. Αποκλείεται στην Ελλάδα να ακουστεί κάτι παρόμοιο σε ανάλογη περίπτωση. Οι συνεχείς πόλεμοι που διεξήγαγε η Γαλλία είχαν ως συνέπεια μεγάλος αριθμός από νέες γυναίκες να χάσουν στις μάχες τους συντρόφους τους. Τις χήρες προστάτευσε με συντάξεις και βοηθήματα η συντεταγμένη πολιτεία και η κοινωνία. Η χήρα είχε αναχθεί σε σύμβολο πατριωτικής αυτοθυσίας. Στην Ελλάδα, αντιθέτως, ήδη από τον καιρό του Περικλή, που προσδιορίζει στον επιτάφιο τη θέση της γυναίκας και μάλιστα της χειρεύσασας, η χειρία αντιμετωπίζεται ως μια κατάσταση που βρίσκεται ανάμεσα στα όρια δυστυχίας και απελευθέρωσης, δηλαδή ερωτικής ασυδοσίας. Τα ορφανά, αντιθέτως, προκαλούν πάντα τον ήχτο και τη συμπάθεια. Ο Έλληνας ρήτορας θα μπορούσε να πει σε μία ανάλογη περίπτωση: ο Ελευθέριος Βενιζέλος είναι νεκρός. Η Ελλάδα είναι ορφανή. Ο μεγάλος πολιτικός άνδρας δεν είναι ο σύζυγος της πατρίδας, αλλά ο πατέρας. Υπάρχει λοιπόν αυτή η πολύ ουσιώδης διαφορά. Διαφορά νοοτροπίας. Ο δημιουργός λοιπόν, ή μάλλον οι πολύ επώνυμοι και ανώνυμοι δημιουργοί, ο συλλογέας και διαμεσολαβητής και ο αναγνώστης, συγκροτούν την τριάδα, το πλαίσιο δηλαδή μέσα στο οποίο γεννήθηκε, διαμορφώθηκε και μέλεται να έχει τη δική του ζωή
και πορεία το βιβλίο. Ποιος αναγνώστης όμως? Οι συντελεστές της έκδοσης και εμείς μαζί θα επιθυμούσαν, όπως είναι φυσικό, να αγκαλιάσουν τα αξεμούριστα το ευρύ κοινό. Εμείς το ευχόμαστε, αλλά πάντως προνομιακούς και επαρκείς αναγνώστες θεωρούμε τους απανταχού Κρήτες, έχουμε τον πρόεδρο σήμερα εδώ, και τους ερευνητές. Ο παθιασμένος με την τοψιολαλιά του κριτικός θα απολαύσει την ποιητικότητα, τον πλούτο, τις μεταφορές που συχνά είναι κινδυνώδεις και τον αισθησιασμό που αποπνέει η κριτική διάλεκτος, η πλουσιότερη και ποιητικότερη διάλεκτος ελληνικής. Ο ερευνητής πάλι και ειδικότερα ο φιλόλογος, ο κοινωνιολόγος, ο ψυχολόγος, ο ψυχαναλυτής και ο ιστορικός των νοοτροπιών θα βρουν σε αυτό το κόρπους πεδία έρευνας που λίγο αν σκαλίσεις αποκαλύπτεις θησαυρούς. Μέχρι και τα μέσα του περασμένου αιώνα, του 20ου δηλαδή, η έκδοση ενός βιβλίου όπως τα κριτικά αξεμούριστα θα προκαλούσε βέβαια αίσθηση, αλλά οι συζητήσεις και οι αντιγνωμίες θα περιοριζόταν στο κύκλο των ανδρών. Όμως, με την εμφάνιση του τρίτου κύματος του φεμινισμού και την καθιέρωση των γυναικείων σπουδών αρχικά στα αμερικανικά πανεπιστήμια και αργότερα στα ευρωπαϊκά και στα ελληνικά, και οι γυναίκες, ιδίως αυτές που ασπάζονταν τον ριζοσπαστικό φεμινισμό, έχουν να πούν και τον δικό τους χέριο λόγο. Η Ζερμέν Γκρίρ, που στη μελέτη της «Η γυναίκα ευνούχος» το 1970 υποστήριξε με πιστικά επιχειρήματα ότι ο παθητικός ερωτικός ρόλος που έχει επιβληθεί στις γυναίκες έχει καταπιέσει ορέξεις και ορμέμφυτα και φαντασιώσεις που ο άντρας ούτε μπορεί να διανοηθεί. Και η γυναίκα λοιπόν, για να χρησιμοποιήσω ένα παλαιό εφημισμό, αρέσκεται εις τα ξινόμηλα. Αν λοιπόν υιοθετήσουμε αυτή την οπτική γωνία, τότε πρώτον θα πρέπει να αναρωτηθούμε μήπως το ποσοστό γυναικείας γραφής που μπορεί να ανιχνευτεί μέσα στη συλλογή είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι φανταζόμαστε, και δεύτερον ότι μήπως αυτά που ενοχλούν τους συναισθαλμένους ως προσβλητικά για το δεύτερο φύλο, οι ίδιες οι γυναίκες δεν θα τα θεωρούσαν προσβλητικά. Θα ήταν λοιπόν ευχής έργων αν κάποια θαραλέα ερευνήτρια επιχειρούσε να αναγνώσει το βιβλίο από τη σκοπιά ακριβώς του ριζοσπαστικού φεμινισμού. Η ανάγνωση αυτή θα μας επιφύλασε πάρα πολλές εκπλήξεις. «Έρος γλυκύπικρος» είναι μια φράση της Απφούς που κατά τους σχολιαστές ανάγεται στο μυθικό Ορφέα, τον πρώτο ποιητή και μουσικό. Αυτόν τον κοινό τόπο οι μεσαιωνικοί πατέρες της Δυτικής Εκκλησίας μετασχημάτισαν στο απειλητικό λόγιον που ισχυρίζεται πως μετά τη συνέβρεση ακούγεται ο καγχασμός του διαβόλου. «Πώς κέτουν καχίνους αουδίτουρ διαβόλη». Μια φράση που παραδίδεται σε διάφορες παραλλαγές, όπως για παράδειγμα «Post amorem omne animal triste est», δηλαδή μετά τον έρωτα κάθε ζώο είναι λυπημένο, και ο άνθρωπος μαζί. Υπάρχει νομίζω μια επίγευση μελαγχολίας και στα κριτικά αξεμούριστα, γιατί φαίνεται πως είναι ίδιον της ανθρώπινης φύσης μετά από κάθε είδους ξεφάντωμα
να ακολουθεί η λύπη. Είμαστε ευγνώμονες στον Ανδρέα Λενακάκη, που με πολύ κόπο και αδιάπτωτο κέφι μας πρόσφερε αυτή τη συλλογή για να μας τέρπει, να μας προβληματίζει και να ανοίγει νέους δρόμους έρευνας για την κριτική ψυχή, που τα πέρατά της, όπως θα έλεγε ο αρχαίος φιλόσοφος, από όποιο δρόμο και να βαδίσεις δεν θα τα βρεις, ή όπως λέγανε οι παλιοί στην Κρήτη, που τα φυρμάνια της δεν διαβάζονται. Σας ευχαριστώ.